εγώ περνάω πολύ ωραία. Και πέρσι ωραία πέρναγα. Ο Παύλος θα μας πει. Και εγώ πέρναγα πέρσι ωραία και τώρα περνάω καλά. Νομίζω ότι αυτό φαίνεται. Καλύτερα φέτος ή πέρυσι? Τελείως διαφορετική εκπομπή. Για μένα ήταν και ο πρώτος χρόνος, οπότε άλλα συναισθήματα είχα πέρυσι, άλλα φέτος. Ξέρω, διαφορετικά τελείως. Πώς αισθάνεσαι που ο τύπος ασχολείται πολύ μαζί σου με οτιδήποτε κάνεις, τώρα που είσαι και πιο μπροστά στην εκπομπή? Μια χαρά νιώθω, ούτε με επηρεάζει αρνητικά, ούτε θετικά. Mm-hmm. Νομίζω... ξέρω, προσπαθώ για το καλύτερο. Στην πρώτη εκπομπή είδαμε ότι ευχηθήκατε όλοι μαζί. Καλή επιτυχία στο νέο ξεκίνημα της Ναταλίας Γερμανού. Την είδες στην πρώτη εκπομπή? Βέβαια, όλες τις βλέπω. Τι θες να μου σχολιάσεις για το ίσου μαζί μου? Παιδιά, εμένα η καρδιά μου εκείνη την ώρα χτυπάγε πάρα πολύ δυνατά. Και ο μόνος ανέστητος ήταν ο Παύλος μου. Ανέστητος. Ο Παύλος μας έδινε δύναμη, γιατί είναι πολύ πιο έμπειρος και η Κατερίνα. Τώρα το μαζί. Εκφραστικό λάθος τη στιγμή. Βέβαια, δηλαδή αν είναι δυνατόν. Είχα τέτοιο άγχος και τέτοιο τραγ και ήθελα να ευχηθώ με την καρδιά μου στην Ναταλία. Τώρα έκανε ένα λάθος. Το ξέρετε ότι αν δεν το έβλεπα, δεν το είχα προσέξει. Ότι ακόμα και που έφυγε η φράση, δεν μου το είπε κανένα από τα παιδιά, ούτε με έφερε σε δύσκολη θέση και ούτε μου το σχολιάσανε. Αν πάλι ο τύπος δεν το έπαιρνε να το κάνει, να το ψηρίσει, δεν νομίζω ότι θα στεκόμουν εκεί. Εντάξει, εγώ ήμουν μαζί της πέρυσι. Εντάξει, είχα. Πρώτη εκπομπή της Ναταλίας. Δευτερόλεπτα. Δηλαδή δεν μπορείτε να μου συγχωρήσετε τίποτα, αν το κάνει κάποιος άλλος. Εντάξει, το ξέρεις ότι όλοι έχουν και γραφτεί και γράφεται και συντηρείται ότι υπάρχει μια κόντρα μεταξύ εσένα και της Ναταλίας Γερμανού. Καλή καρδιά. Η πρώτη εκπομπή της Ναταλίας την είδες? Βέβαια. Α, όχι. Περίμενε. Η Γερμανού ξανάρχεται. Ναι, δεν την είδα. Λυπάμαι, δεν την είδα. Έλειπα. Και ήρθα ξημερώματα. Πήγα κατευθείαν στην εκπομπή. Δεν την είδα, αλλά ομολόγω θα τη δω. Ελπίζω να παίξει επανάληψη ή κάτι. Γιατί τα blogs και κάποιοι στον τύπο έγραψαν για κάποιες πόντες στην αρχή, στη Ναταλία. Δεν ξέρω, έλειπα ταξίδι, μία εβδομάδα, δεν έχω δει τίποτα. Με συγχωρείτε, δεν ξέρω. Δεν είδα, δεν άκουσα. Μη...